Καλωσορίσατε σε ένα ακόμα vlog. Αυτή τη φορά βρισκόμαστε στο Κολμάρ. Και συγκεκριμένα μόλις φτάσαμε στη μικρή Βενετία του Κολμάρ, ένα από τα πιο γραφικά σημεία της πόλης. Η πιο διάσημη περιοχή του Κολμάρ είναι η Petit Venice, όπου μικρά κανάλια περνούν ανάμεσα από πολύχρωμα σπίτια του Μεσαίωνα. Γι' αυτό το Κολμάρ έχει και το παροτσούκλι Little Venice. Πανέμορφο μέρος. Η παλιά πόλη είναι γεμάτη πολύχρωμα σπίτια με ξύλινο σκελετό που χτίστηκαν μεταξύ του 14ου και 18ου αιώνα και φυσικά έχουν αποκατασταθεί για να διατηρήσουν την αυθεντική τους εμφάνιση. Δείτε εδώ, θα περάσει κάτω από τη γέφυρα. Να το. Το Κολμάρ θεωρείται από πολλούς η πιο παραμυθένια πόλη της Ευρώπης. Και όπως βλέπετε υπάρχουν αρκετοί λόγοι γι' αυτό. Έχουμε έρθει να μπούμε στη κεντρική αγορά του Κολμάρ. Marché Couvert. Α, τι ωραία που είναι ρε παιδιά. Δείτε εδώ. Τυριά εδώ. Ψωμιά εδώ. Λοιπόν, για να κάνουμε την πρώτη μας στάση για φαγητό. Θα πάρουμε ένα τέτοιο, Ναι, ένα τέτοιο. ναι. Και ένα τέτοιο. Πολύ ωραίο φαίνεται. Ωραίο φαίνεται αυτό. Θες να πάρουμε και ένα πρέτσελ αλμυρό? Ένα One πρέτσελ, yeah. Ήταν πολύ οικονομικά. Κάνουμε ένα γύρο της αγοράς. Έχει πάρα πολλά πραγματάκια. Είναι πανέμορφη, δείτε. Εδώ τι ωραίες μπαγκετίλες. Το Κολμάρ θεωρείται η πρωτεύουσα του κρασιού της Αλσατίας. Πάμε να δούμε τι έχει εδώ πέρα. Κρεατάκια βλέπω. Τούρτα λαβιάντε. Και τα πατέ που μου αρέσουν εμένα. Που είχαμε φάει και στη Λιόν. Δεν ξέρω αν είδατε το βιντεάκι στη Λιόν. Μπορείτε να το δείτε εδώ πέρα. Τι είναι αυτά? Διζών. Μουστάρδες. Ναι, και έχει και αυτήν. Ναι. Αλλά δεν ξέρω αν είναι αυτή με το μέλι που είχαμε φάει στη Γερμανία. Στο βίντεο της Ελβετίας μπορείτε να μπείτε να δείτε το φοντί που δοκιμάσαμε. Και κάτι που μας έκανε τεράστια εντύπωση και μας άρεσε πάρα πολύ ήταν η πίκλα κρεμμύδι, η οποία ήταν φανταστική. Και μόλις το βρήκαμε εδώ στην αγορά στο Κολμάρ. Δείτε εδώ κάτι λουκανικάκια ωραία. Πώς σου φαίνεται η αγορά? Πολύ ωραία. Μ' αρέσουν τέτοιες αγορές κλειστές. Στα μέρη που πηγαίνουμε, που εδώ ανακαλύπτουμε. στην Αλσατία υπάρχουν κάποιες παραδοσιακές συνταγές. Ας πούμε, μία από αυτές είναι η τάρτ φλαμπέ που θα φάμε σε λιγάκι και φυσικά και η σλορέν, έτσι. Όπως βλέπετε, από αυτό το σημείο μέσα από την αγορά μπορείτε να βρείτε και έξω το μπαλκονάκι με τα κόκκινα κάγκελα που είδαμε πριν, με τους κύκνους. Για να δούμε τι πήραμε. Αυτά πρέπει να είναι τα γλυκά. Ξεκινάμε με αυτό εδώ που είναι με κανέλα. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ θα δοκιμάσω αυτό εδώ. Θα ξεκινήσω με αυτό, βασικά. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι τέλειο αυτό, Μισό δεν είναι. Θα σταματήσεις. Δεν μου φτάσει ακόμα στη μέση, δες. Δεν με δουλεύει. Τι έπρεπε έχει πάνω. Εδώ ήταν. Ημικύκλιο. Ανέστη. Το έφαγε όλο, ρε. Και το τελευταίο, το οποίο είναι ένα μπαλάκι, είναι σαν κουρασάν, άδειο πρέπει να είναι αυτό μέσα. Είναι ψιλοάγλικο, μπριός πρέπει να είναι, ναι. Πήραμε και ένα πρέτσελ με τυρί. Ανάποδα το πέρασε. Και πού το ξέρεις ότι είναι ανάποδα? Εδώ. Έλα, Ανέστη, κάνει. Ανέστη. Όλο το φύγει, Ανέστη. Γενικότερα, στις περιοχές της Αλσατίας κυκλοφορεί πάρα πολύ το πρέτσελ. Και η αλήθεια είναι πως, λόγω της θέσης του Κολμάρ στα σύνορα Γερμανίας-Γαλλίας, πέρασε αρκετές φορές από τη Γαλλία στη Γερμανία και ξανά πίσω. Ήταν γερμανικό από το 1871 έως το 1919 και ξανά κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Δηλαδή η πόλη άλλαξε χώρα πολλές φορές. Ωραίο σπίτι, τι όμορφο που είναι.
Δεν υπάρχει το μέρος. Είναι πανέμορφο. Είναι εντελώς γραφικό. Πανέμορφα σπιτάκια πολύχρωμα. Εν τω μεταξύ, ένα fun fact. Ο λόγος που τα σπίτια βάφοντα με διαφορετικά χρώματα ήταν για να αναγνωρίζονται εύκολα οι οικογένειες και τα επαγγέλματά τους. Πριν δηλαδή υπάρξουν οι αριθμοί στις διευθύνσεις. Πού πάμε, από εδώ ή από εδώ? Εγώ λέω να πάμε από εδώ. Δεξιά. Δείτε ένα ψωμί, παιδιά. Is this real? The bread is real. What? Thank you. Thank you. Πω, δείτε ένα τεράστιο ψωμί. Big bread. Big bread. Sourdough. You can keep it for 1 week. Very long Perfect. conservation. Με μια εβδομάδα. Thank you. Thank you. Γενικά οι Γάλλοι έχουν τέλεια ψωμιά, ρε φίλε. Το συγκεκριμένο κτίριο χτίστηκε το 1609 από έναν έμπορο, ο οποίος το 1626 έγινε δήμαρχος της πόλης. Η περιοχή της Αλσατίας και το Κολμάρ είναι ιδιαίτερα γνωστή για τους λευκούς πελαργούς, οι οποίοι είναι σύμβολο τύχης, οικογένειας και γονιμότητας. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία του Κολμάρ, ή τουλάχιστον σε μία από τις μεγαλύτερες πλατείες. Έλληνες είστε! Τι κάνουμε? Γεια σας. Τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ, εσείς. Είχαμε μια πολιτίτσα. Ναι. Εσείς εδώ μένετε ή έχετε έρθει εκδρομή? Από τη Γερμανία ήρθαμε. Α, Έλληνες στη Γερμανία που ήρθατε εδώ εκδρομούλα. Τη Γερμανία και ήρθαμε στη Γαλλία. Φτιάχνουμε ένα βιντεάκι για το YouTube. Θέλω να πείτε ένα γεια. Πού να πω σε όλους τους Έλληνες. Ναι. Το όνομά σας? Έφη. Έφη, κυρία Έφη. Βρήκαμε εδώ την κυρία Έφη, είναι από τη Γερμανία. Ήρθαν εκδρομή εδώ στο Κολμάρ. Ωραία, κάνετε. Κάνουμε βίντεο στο YouTube. Ναι, Στο σε YouTube, πού είσαι, ναι. σε ποιο YouTube. Το site που έχει όλο βίντεο. Σας πειράζει να είσαστε μέσα? Τι να με πειράξει. Εδώ. Α, ναι, στο Σωστά. Εδώ. Εδώ και θα μας βρείτε, να σας πω τώρα Ναι. αμέσως. Δε και Πού είστε ενώ. από την Ελλάδα. Από Αθήνα. Α, την έκανα. Εγώ πάνω. Έδεσα. Α, και ο Ανέστης εντάξει, από Σέρες είναι. Πόντιος, έχω ποντιακές Δεύτερο. ρίζες. Ναι, Εμείς έτσι λέμε οι ποντοί. έτσι. Βέβαια, εγώ χαρήκαμε κυρία Έφη πάρα Χαρήκαμε πολύ. πολύ. Να είστε καλά, καλή Γεια συνέχεια σας, στο καλή ταξίδι. συνέχεια. Γεια σας. Λοιπόν, αυτό που έλεγα είναι ότι αυτή η πλατεία εδώ η συγκεκριμένη είναι η μεγαλύτερη πλατεία στο Κολμάρ και εδώ γίνεται η χριστουγεννιάτικη αγορά του Κολμάρ. Η βασική κεντρική χριστουγεννιάτικη αγορά. Συμπαθέστατη η κυρία Έφη, έτσι. Φοβερή. Φοβερή, πολύ καλή.
Τι. Ο γλύπτης Φρεντερίκ Αουγκούστ Μπαρθόλτη είναι ο δημιουργός του αγάλματος της ελευθερίας. Πάμε να βρούμε κάτι να φάμε τώρα, κάτι παραδοσιακό. Αν προλάβουμε τις κουζίνες, γιατί 1,5 ώρα κλείνουν. Εδώ είναι. Λασόι. Λοιπόν, έχουμε έρθει, όπως σας είπαμε, σε ένα μαγαζί με καλές κριτικές για να φάμε ένα παραδοσιακό πιάτο της Αλσατίας και του Κολμάρ, το οποίο λέγεται Tarte Labé. Αυτό εδώ είναι, Tarte Labé. Λοιπόν, ήρθανε παιδιά. Αυτά είναι. Μυρίζει υπέροχα. Λοιπόν, είναι πολύ ωραίο. Το ζυμαράκι είναι ιδιαίτερο. Είναι σαν το τίγια, παιδιά. Πολύ ωραίο. Ήτανε πεντανόστιμα όλα. Να το προτιμήσετε γενικά. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Απλά να ξέρετε, 1,5 ώρα κλείνει. Είναι παραδοσιακό εδώ της Αλσατίας. Πολύ γευστικό και ζουμερό. Λοιπόν, τώρα συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Έχουμε καθίσει εδώ που σας δείξαμε το πρωί, δίπλα στο ποτάμι. Έχει λίγη αναμονή εκεί πέρα. Πρέπει να περιμένεις εκεί στην ουρά μέχρι να διάσει κάποιο τραπέζι. Αλλά αξίζει, πιστεύω, είναι πάρα πολύ όμορφα. Και ήρθαμε να πάρουμε έτσι να πιούμε 2 άπερ, χαλαρά. Τι κάνουν, η μία κυνηγάει την άλλη. Φαϊτάρουνε. Υπάρχει beef. Παρόλο που είναι πάπιες. Μετανάστευσε αυτή. Έφυγε. Τη διώξανε. Δεν κόβεται. Βάλ' το μαχαίρι. Αυτό είναι με πίνατ και μπανάνα. Ταρτάκια είναι στην ουσία. Τι λέει? Καλό. Και αυτό είναι με χάζελναντ και ένα καπουτσίνο. Μια χαρά. Είναι λίγο σκληρά, είναι αλήθεια. Το ταξίδι μας στο Κολμάρ της Αλσατίας έφτασε στο τέλος του. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο.